Ονομάζομαι Νεκτάριος Κοστελέτος, είμαι 20 ετών και σπουδάζω φυσική εδώ στο ΕΚΠΑ, στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Ξεκίνησα τον εθελοντισμό κυριολεκτικά με το που έκλεισα στα 18. Είχα τελειώσει τις Πανελλήνιες, είχα ένα καλοκαίρι μπροστά μου, ήθελα να κάνω κάτι δημιουργικό. Οπότε λέω θα πάω για ένα μήνα στον Αρχαίλον. Αυτά ήταν πριν 2,5 χρόνια. Τα καθήκοντα που έχω αναλάβει, δουλεύω στον τομέα της ευαισθητοποίησης του κοινού και της περιβαλλοντολογικής εκπαίδευσης, όπου ενημερώνω τους επισκέπτες του κέντρου διάσωσης, είτε αυτοί είναι απλοί επισκέπτες που είτε είναι group σχολεία, για τις δράσεις του Αρχαίλον, για τις θαλάσσιες χελώνες και πώς μπορούν οι ίδιοι να τις προστατέψουν. Εγώ προσωπικά μένω πολύ κοντά στο κέντρο διάσωσης, είναι κανένα δεκάλεπτο με το αυτοκίνητο. Η μητέρα μου έμαθε το κέντρο διάσωσης, το γνωρίζει κυριολεκτικά από τότε που άνοιξε. Και όταν ήμουν μικρός δεν υπήρχε περίπτωση να μην έρχομαι τουλάχιστον μία φορά το μήνα για επίσκεψη. Οπότε από πολύ μικρή ηλικία το ήξερα, το αγαπούσα και ήθελα να το βοηθήσω όταν επιτέλους μεγάλωσα κι εγώ. Ήρθα για τις χελώνες, αλλά έμεινα για τους ανθρώπους. Ήταν στις 27 Οκτώβριου του 2021, όταν απελευθερώθηκε η αγαπημένη μου τότε χελώνα, η Άριελ, την οποία και εγώ απελευθέρωσα. Αυτή τη στιγμή δεν θα την αντάλλαζα με τίποτα. Πολλές φορές ρωτάω τα παιδιά στις ξεναγήσεις, τα παιδάκια, τι είναι ένας εθελοντής. Και μου κάνουν, είναι κάποιος που κάνει κάτι χωρίς να πληρώνεται, να μην παίρνει λεφτά. Τους κάνω, ναι, δεν παίρνουμε λεφτά, αλλά παίρνουμε κάποια άλλα πράγματα, εμπειρίες, αναμνήσεις, φιλίες, που αυτά είναι ανεκτήμητα. Αυτά λοιπόν θα κερδίσει κάποιος κάνοντας εθελοντισμό στον Αρχαίλον. Πράγματα που δεν έχουν τιμή, η ηλική αξία, αλλά συναισθηματική αξία θα έχουν για όλη του τη ζωή.